Βρισκόμαστε στο ατελιέ του Δημήτρη Αστερίου. Δημήτρη, ζωγραφίζεις από το έργο. Τι βλέπουμε, τι κάνεις? Καλώς ήρθατε. Κάνω μια σειρά καινούργια έργα πάνω σε χαρτί για εργονομία βασικά, για να κερδίσω χώρο από το ατελιέ που καταλαμβάνω με το πολλή δουλειά όλους τους χώρους. Μεγάλα έργα, πολύχρωμα, που στην ουσία προσπαθώ να εξυμνήσω τη χαρά της ζωής. Τον άνθρωπο. Γι' αυτό και τα έντονα χρώματα. Έντονα χρώματα. Ο άνθρωπος έχει μια απλότητα στη φιγούρα. Ναι. Είναι σε μια στάση συνήθως γυμνός, ελεύθερος από τα ενδύματα και από τα... Είναι στο χώρο του, στο σπίτι του, είναι στο καναπέ του, στην πολυθρόνα του, στο τραπέζι. Εδώ, Δημήτρη, τι έχουμε? Εδώ στην ουσία αποθηκεύω τα έργα. Αποθηκεύεις τα έργα? Αποθηκεύω έργα που έχουν μείνει από εκθέσεις, από έργα που δουλεύω για πάρτι μου κτλ. Και τις εγκαταστάσεις. Αυτή είναι η έκθεση του Καβάφη που ήταν για το έτος Καβάφη και έγινε στα πλαίσια του Φεστιβάλ Βιβλίου στα Χανιά το καλοκαίρι. Στη δουλειά σου υπάρχουν διαφορετικές εθνοτροπίες. Έχεις μια διαρκή αναζήτηση να ασχοληθείς με πολλά πράγματα, να μην γίνει κλισέ κάτι, έτσι? Όχι, στην ουσία βαριέμαι. Όλα ξεκινάνε, είναι πολύ, δηλαδή τα πράγματα είναι απλοϊκά. Βαριέμαι. Και επίσης, επειδή δεν αντιλαμβάνομαι τον εαυτό μου σαν ένα πράγμα και ούτε μπορείς να μου φορέσεις ένα ρούχο, θα σκάσω. Κάνω αυτό, μετά επιστρέφω κάπου αλλού, μετά πάω κάπου αλλού, μετά πάω κάπου αλλού, μετά όλα αυτά είναι μαζί, μετά βλέπω ότι δεν μου κάνει, μετά με κουράζει, μετά κάπως έτσι γίνεται το πράγμα. Δηλαδή είναι πώς εξυπηρετεί εμένα και όχι το έργο. Δηλαδή εγώ να εξυπηρετούμε, εγώ να βολεύομαι μέσα σε αυτό, δηλαδή να μην με φοράει, να το φοράω και να μου κάθεται ωραία. Είναι τέτοιο είδους επιθυμία. Και η επιρροή σου, βλέπει κανείς τα έργα σου, μπορεί να δει στοιχεία από Σεζάν μέχρι τα πάντα, Τσαρούχη, λογικό είναι, μπορεί να δεις και Παζολίνο και Φασμπίτεν μέσα, και πολύ ποίηση, και πολύ Καβάφ, και πολύ εμπειρίκο. Έτσι είναι, δηλαδή ξεκινάς, ζωγραφίζεις, κάτι γίνεται, κάπου σε πάει αυτό και μετά εσύ γίνεσαι κάτι άλλο που αντιλαμβάνεσαι ότι η τέχνη σου σε πάει εκεί, μετά προσπαθείς να υποστείς ένα σοκ ότι έχεις αντιληφθεί αυτή την αλλαγή, ξαναλάζεις τη τέχνη σου, η προσποίηση, η ψευδαίσθηση ότι αλλάζει τη τέχνη σου και ξαφνικά διαπιστώνεις ότι είναι μια σχέση αλληλοεξάρτησης και συμβίωσης που σου δίνει πολύ, σου αλλάζει όλο σου το τρόπο και στην ουσία αλλάζει και τον καθημερινό σου τρόπο. Άρα δεν υπάρχει το στοιχείο της βαρμάρας όπως άφησα να εννοηθεί ότι βαριέμαι τη τέχνη, βαριέμαι τον τρόπο πολλές φορές. Και το γυμνό στοιχείο είναι κάτι σεξουαλικό ή είναι η μορφή του ανθρώπου χωρίς ό,τι τον περιβάλλει? Το γυμνό είναι τα πάντα. Είναι από το πιο αγνό στοιχείο της φύσης του ανθρώπου, το πιο καθαρό, μέχρι το πιο χυδαίο και το πιο πρόστιχο. Δεν έχω κανένα περιορισμό και ταμπού στο ότι είναι το γυμνό. Είναι η φύση μας. Και αυτό σου γίνει ανάλογα με την στιγμή που βρίσκεσαι, με τη μορφή που έχει στο μυαλό σου, αν είναι χυδαίο ή αν είναι ένα απόλυτα φυσικό πρόσωπο? Χυδαίο, εντός εισαγωγικών χυδαίο, έντονα σεξουαλικό. Στην ουσία, ακόμα και τα πραγματικά πρόσωπα που ζωγραφίζω γυμνά είναι πολύ πειραγμένα, δηλαδή δεν μπορείς να αναγνωρίσεις αν είναι η Κατερίνα, ο Θανάσης, οτιδήποτε. Το πειράζω πάρα πολύ. Γενικότερα τα πειράζω και τα πορτρέτα και όλα. Δηλαδή, αν κάποιος να μου κάνει το πορτρέτο, ναι, όπως θέλω εγώ. Δηλαδή, δεν δέχομαι να σε ζωγραφίσω όπως είσαι. Θα είσαι εσύ, αλλά θα είναι κάτι άλλο. Δεν υπάρχει τίποτα χυδαίο στη τέχνη. Στη τέχνη βασικά δεν υπάρχει τίποτα διαδικό. Δεν υπάρχει καλό, κακό, δεν υπάρχει όμορφο, δεν υπάρχει άσχημο. Στη τέχνη όλα, μα όλα είναι αποδεκτά. Δηλαδή δεν μπορεί να πει, μπορείς να πεις ταιριάζει αυτό το έργο πάνω από το καναπέ μου, είναι όμορφο. Αλλά αυτό είναι άλλο πράγμα. Δεν μπορείς να πεις όταν βλέπεις ένα έργο που βλέπεις ένα κανίβαλο ζωγραφισμένο, να πεις πω τι τρομακτικό. Λες τι όμορφο. Είναι πολύ οξύμορος ο κόσμος της τέχνης. Δηλαδή τα πάντα είναι αποδεκτά. Αυτό
είναι η τέχνη στην ουσία. Και η πρόκληση, θυμάμαι ένα installation που έχεις κάνει που είχες χρησιμοποιήσει φαλούς. Ήταν ένα κομμάτι πρόκλησης εκεί? Όχι, αλλά επειδή ήταν ο φαλός από μόνος του, επειδή είμαστε ένα έθνος χριστιανοτολιμπάν, προτεκτοράτο ούτως ή άλλως, βλέποντας ένα φαλό, περισσότερο νομίζω ότι είναι πρόκληση. Όχι. Ο φαλός στη συγκεκριμένη έκθεση που νομίζω ονομαζόταν Αυνανισμός και Δημοκρατία έγινε στα χρόνια της κρίσης αυτή η εγκατάσταση και αναφερόταν στο πόσο εύκολα περνούσαν όλα αυτά τα μνημονιακά που ακόμα καταραίουν τη χώρα και δεν ξέρουμε ακόμα πόσο πάτο θα πιάσουμε. Άλλωστε και στην ιστορία της αρχαίας Ελλάδας έχουμε τις ερμαϊκές στήλες, να πούμε στον κόσμο ότι ήταν φαλοί καρφωμένοι σε διάφορα σημεία της πόλης, ώστε να ικανοποιούνται. Μα και υπάρχουν ακόμα πολιτισμικά άνθρωποι που ζωγραφίζουν στις πόρτες τους φαλούς στην Ιαπωνία, στην Κίνα, στην Ασία γενικότερα, στην Λατινική Αμερική, γιατί είναι στοιχεία ευμάρειας, γονιμότητας, καλής οδιάς κτλ. Δεν υπάρχει τίποτα πρόστιχο και τίποτα προκλητικό στο γυμνό. Από εκεί και πέρα παίζεις μπάλα εσύ, δηλαδή αν γουστάρεις πρόκληση, προκλίνεις. Δηλαδή είναι τόσο απλά τα πράγματα. Να πάμε και λίγο στο πρακτικό κομμάτι, δηλαδή του βιοπορισμού. Ένας καλλιτέχνης που έχει καταφέρει πράγματα, είναι αναγνωρίσιμος, έχει συγκεκριμένη δουλειά, όπως εσύ, πώς μπορεί να ζήσει από την τέχνη του και να ζήσει αξιοπρεπώς, δηλαδή ανάλογα με αυτή την αξία της? Η τέχνη δεν μπορεί να σε ζήσει στην Ελλάδα. Αλλά ευτυχώς υπάρχουν τα μέσα, τα social μέσα, τα e-shop και όλα αυτά. Και πλέον έχεις μια μεγάλη αγορά απ' έξω. Δηλαδή διευρύνεις την αγορά σου. Αλλά γενικότερα είναι δύσκολα τα πράγματα και μεγάλος ανταγωνισμός. Υπάρχουν φοβεροί καλλιτέχνες, εκπληκτικοί, με μια δυνατότητα σχεδιαστική αντίληψης του κόσμου. Το αφήγημά τους είναι εξαιρετικό και αυτοί ζορίζονται. Ο κόσμος της τέχνης, συγκεκριμένα στην Ελλάδα, με όλη αυτή τη στάση του συγκεκριμένου Υπουργείου Πολιτισμού, είναι καταδικασμένος να πεινάσει. Αν είσαι συστημικός, ίσως και κάτι να καταφέρεις. Αν είσαι αντισυστημικός ή τέλος πάντων δεν θέλεις να ανήκεις, είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Αλλά εκεί μετά είναι και το αν σε ενδιαφέρει. Γιατί η τέχνη δεν είναι μόνο ο βιοπορισμός, σου δίνει πράγματα, αλλά εντάξει, δεν σου δίνει το νίκη, ρεύμα, νερό. Ναι, για να την κάνεις όμως χρειάζονται αυτά. Ακριβώς. Οπότε με πολύ άνεση θα κάνεις πράγματα, χωρίς κανένα κόμπλεξ και ενδιασμό, θα κάνεις πολύ ωραία έργα για καναπέδες, για σαλόνια, για μαγαζιά κτλ. Και τελειώνει μέσα αυτό. Τελειώνει. Είναι βιοπορισμός. Είναι τόσο όπλο. Βασικά είπα να σταματήσω λίγο να ζωγραφίζω αυτό που συμβαίνει στη χώρα και για να ξεκουράσω λίγο το κεφάλι μου και ψυχικά, είπα να ζωγραφίσω κάτι πολύ χαρούμενο. Είσαι όμως ένας καλλιτέχνης που έχεις έντονη παρουσία και σχολιάζεις πολύ έντονα και συμμετέχεις πολύ έντονα και έχεις λόγο. Το τελευταίο τρίμηνο με όλα αυτά που γίνονται στη χώρα, και όχι μόνο στη χώρα βέβαια, δυστυχώς, παντού, δεν μ' άφησαν και πολύ ανεπηρέαστο, οπότε βρέθηκα να είμαι με ένα μπλοκ μπροστά μου και να σκιτσάρω την καθημερινότητα. Δολοφονίες, βία, τρομερά δυστυχήματα, τα τέμπη, αυτό που συμβαίνει τώρα στην Θεσσαλία. Και αυτό στην ουσία είναι μια παύση από όλο αυτό. Και να σε ρωτήσω, αυτά είναι ειδήσεις που αναστατώνουν τον κόσμο. Ένας καλλιτέχνης πώς τα προσλαμβάνει, δηλαδή φαντάζομαι έχει περισσότερη εμπάθεια. Όχι εμπάθεια από το λένε ξένοι, δηλαδή περισσότερη ευαισθησία, να το πούμε. Ευαισθησία. Νομίζω ότι δεν έχει να κάνει με το καλλιτέχνη, έχει να κάνει με τον άνθρωπο. Υπάρχουν άνθρωποι στο χώρο, σε κάθε χώρο, που επιλέγουν να μην μιλούν γιατί τους κάνει κακό στη δουλειά. Ή δεν το αντέχουν ή για κάποιο οδήποτε λόγο. Εγώ δεν αντέχω να μην το κάνω. Είμαι έτσι. Και αν το κάνεις μια φορά, μετά δεν μπορεί να κάνεις και πίσω κιόλας για αυτό το πράγμα. Θες να το κάνεις με το που θα εμφανιστεί αυτή η είδηση κτλ. Θες να το κάνεις εικόνα. Σαν να το ξορκίζεις είναι με έναν τρόπο όλο αυτό. Αλλά και να παρέμβαίνει στην κοινωνία, έτσι. Στην αρχή δεν κάνω παρέμβαση. Δεν πιστεύω ότι θα μπορούσα να κάνω παρέμβαση, ότι είμαι κάποιος που
έχει σκεφτεί ότι θα κάνει μια παρέμβαση στα δημόσια πράγματα. Το ξορκίζω μέσα μου, για μένα. Ναι, αλλά στη συνέχεια, ας πούμε, τα ματωμένα πορτρέτα ήταν μια πολύ δυνατή παρέμβαση. Τα ματωμένα πορτρέτα, ναι. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ διαφορετική δουλειά. Να πούμε για αυτούς που μας βλέπουν, τα ματωμένα πορτρέτα ήταν πορτρέτα ατόμων θυμάτων άγριας βίας. Και όχι μόνο, δολοφονιών, γυναικοκτονίες, ρατσιστικά εγκλήματα, ναι, φιλική βία, βία φιλετική κατά μεταναστών, προσφύγων. Ας πούμε, το αγαπημένο μου πορτρέτο ήταν του Σαχζάτ, του Λουκμάν. Και θύματα που τελικά δεν ξέρω αν είχαν δικαίωση. Δεν δικαιώνεται ποτέ ο νεκρός. Άρα δεν πάει χαμένο κάτι. Πολλές φορές. Πολλές φορές, αλλά... Μην πάμε βέβαια στη λογική ότι πρέπει να γίνει κάτι τέτοιο για να... Βασικά δεν υπάρχει τίποτα λογική σε όλο αυτό που συμβαίνει στη χώρα. Δηλαδή, όλες αυτές οι καταστροφές, μέρα παραμέρα, είναι σαν αυτό που λένε τώρα, λένε καλό μήνα, κάτσε να το δούμε μέρα-μέρα. Δηλαδή είναι τραγική κατάσταση. Απορώ πως μένουν έκπληκτοι όλοι αυτοί όταν βλέπουν στα δελτία που ανακαλύψανε τη βία των εφήβων. Δηλαδή, γιατί ξαφνικά τα 13χρονα πιάσανε μαχαιράκια και σουγιάδες και οργανώνονται 10-10, 12-12 και αρχίζουν και αλληλοπλακώνονται. Ποια είναι η απάντηση σου? Δεν υπάρχει μια απάντηση σε αυτό. Όταν βλέπεις δημόσια πρόσωπα σε αξιώματα τηλεοπτικά να βρίζουν, να βαράνε πολίτες, όταν βλέπεις ατιμωρησία στο πολιτικό σύστημα, όταν σου κουνάνε το δάχτυλο, κάποια στιγμή όλο αυτό από τον ενήλικο κόσμο, που είναι ανήλικο στην ουσία, αλλά αυτό μεταφέρεται. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι μικρό παιδί στο χωριό, παίζαμε πόλεμο. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση, παίζαμε συμμορίες. Απλά τώρα είναι αλλιώς, τώρα είναι βία. Εμείς παίζαμε, χτυπιόμαστε και μετά κάναμε παρέα. Εδώ τώρα είναι εκδικητική, δηλαδή τιμωρούν τα παιδιά αυτά, τον εαυτό τους, τους γονείς τους, τιμωρούν την κοινωνία. Δηλαδή δεν είναι μια απλή μορφή έξασης βίας, έχει από πίσω πολλά στρώματα συσσωρευμένης στόχιας, καταπίεσης, εξαθλίωσης. Είναι πολλά τα ταξικά θέματα που ταλαντίζουν τη χώρα μας. Αλλά όλα αυτά υπάρχει επιστροφή, υπάρχει κάτι που δεν κάνουμε και θα μπορούσαμε να κάνουμε, ή λίγο το έχουμε αφήσει στην εξέλιξη τη φυσική του, τις εικόνες που βομβαρδιζόμαστε, η υπερπληροφόρηση, η αδιαφορία από το σπίτι, το σχολείο, το οτιδήποτε, το ότι δεν έχουμε ηθικά πρότυπα, γιατί έχουμε τα πρότυπα της επιτυχίας, της ομορφιάς, της καταξίωσης, αλλά ηθικά πρότυπα δεν έχουμε. Το θέμα μας δεν είναι τα ηθικά πρότυπα, γιατί τα ηθικά πρότυπα είναι επίπλαστα. Δέστε, ας πούμε, τους ιερείς. Δέστε όλη τη διοίκηση του κράτους, από τους αυτοδιοικητικούς μέχρι τους κυβερνητικούς. Δεν υπάρχει... Έχουν ένα ηθικό πρόσταγμα, αλλά τίποτα παραπάνω. Το ήθος λείπει. Δηλαδή, το πώς διαμορφώνεται η στάση σου απέναντι σε αυτό το πολύτιμο δώρο που λέγεται ζωή. Δεν αγαπάνε τη ζωή τους. Ας πούμε, όλα τα ακροδεξιά στοιχεία δεν έχουν ίχνος αγάπης προς τον άνθρωπο. Ούτε προς τον εαυτό τους, βέβαια. Εννοείται προς τον εαυτό τους δεν έχουν ίχνος αγάπης, αλλά δεν έχουν ίχνος αγάπης για τίποτα που πρεσβεύει τις αξίες της ζωής. Ενώ μπορείς να πεις ότι που ακούγονται όλα αυτά πολύ απεσιόδοξα, πας στην πορεία τώρα του Σεπτέμβρη, που ήμουν στην πορεία για τον αντιφασιστικό Σεπτέμβρη, για τον Παύλο Φίσα, και βλέπεις χιλιάδες κόσμου και μάλιστα νέους, γυναίκες με τα παιδιά τους, τα μωρά, και λες «Οπ». Στην πορεία τώρα που έγινε για την επέτειο για τη δολοφονία του Ζακ, βλέπεις κόσμο. Υπάρχει αυτό το κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας που τολμά, βγαίνει, φωνάζει, διεκδικεί, και υπάρχει και το άλλο κομμάτι. Ποιο κομμάτι μας ενδιαφέρει? Δηλαδή υπάρχει αυτή η αισιοδοξία ότι τα πράγματα θα πάνε προς το καλύτερο. Αλλά θέλει πάρα πολύ αγώνα και πολύ προσπάθεια. Τίποτα δεν γίνεται χωρίς προσπάθεια.